Καλησπέρα, πώς είμαστε? Λοιπόν, βιντεάκι αλλαγή πίνακα. Το είχαν βάσει σε ένα short βίντεο. Ο συγκεκριμένος πίνακας, για όσους δεν τον είχατε δει, είναι σε ένα σπίτι IKEA. Είναι χτισμένο το σπίτι το 1970 και έχει γίνει ανακαίνιση στο συγκεκριμένο σπίτι το 1999. Βλέπουμε ότι έχουν βάλει ρελέ διαρροής. Έχουμε γενικό διακόπτη, λαμπάκι, γενική ασφάλεια, ρελέ διαρροής για το νυχτερινό μας και έχουμε κουζίνα, θερμοσύφωνα και μετά έχουμε διπολικά, δηλαδή κόβουν φάση και ουδέτερο, 16 και 10 ασφάλειες και εδώ πέρα έχουμε κάποιες που κόβουν μόνο φάση, 16 και μία 20. Λοιπόν, ένας πίνακας ο οποίος για αρχή μπορώ να πω ότι ήταν σε καλή μοίρα έτσι όπως τον είδε για την εποχή του. Εντάξει, κάποια λαθάκια τα είχε, εννοείται, εντάξει, εδώ πέρα οι κλέμμες, ο χώρος και τα σχετικά. Ωραία δουλειά, δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι καλή δουλειά, ειδικά για εκείνη την εποχή, σε εισαγωγικά με όλα αυτά που έχουμε δει. Τα τελευταία χρόνια, μάλλον, που δουλεύουμε σε σπίτια και βλέπουμε το ότι γίνεται μάχη. Εδώ πέρα βλέπουμε μια οργανωμένη δουλειά. Βλέπουμε είναι τακτοποιημένα. Ναι, μεν έχουν κάνει λίγο τις πατέντες τους με τις κλέμμες και με όλα αυτά, αλλά γενικά υπάρχει μια σειρά. Μου αρέσει πάρα πολύ που κόβαν τότε φάση και ουδέτερο σε 16 και 10 ασφάλειες, που τώρα είναι με το νέο LED αυτό, τον 63-64, δηλαδή μετά από το 2020 κάτι που έχει βγει ο νέος LED. Για εκείνη την εποχή ήταν τελείως διαφορετικό. Ήρθαμε σε αυτό το σπίτι, θα κάνουμε την αλλαγή μας και προχωράμε. Θα βλέπετε σιγά σιγά λίγο την αλλαγή που θα κάνουμε. Θα αλλάζουμε όλα τα υλικά, θα βάλουμε και αντικεραυνικό. Θα το δείτε. Πάμε σιγά σιγά να βλέπετε κι εσείς. Κόψαμε όλα τα ρεύματα. Κάνουμε και τον έλεγχό μας. Λίγο να δούμε τι παίζει με τα ρεύματα, άμα υπάρχει κάτι το οποίο δεν το βλέπουμε πίσω από τα καλώδια. Η παροχή μας είναι εδώ, άρα το μόνο μας σημείο που έχει ρεύμα είναι αυτό. Να κάνουμε και τον παραδοσιακό μας έλεγχο, γιατί μπορεί το μηχάνημά μας κάτι να μην πιάσει, που συνήθως πιάνει, έτσι, εντάξει. Όχι συνήθως, που πάντα πιάνει. Εδώ έχουμε το ρεύμα μας, η παροχή μας. Επειδή έχουν βάλει πολλές κλέμμες, θέλουμε να δούμε με τις κλέμμες τι παίζει. Μήπως έχουν κάνει κάτι με κλέμμες που δεν το έχουν πάρει εμείς γραμμή. Όχι, μόνο η παροχή μας. Έχει πολλά καλώδια που δεν φαινόντουσαν άμα δεν τα λύσεις. Χαμός. Χαμός. Θέλουμε μισή ώρα να βγάλουμε τον παλιό πίνακα. Τα υλικά μόνο. Άμα δείτε εδώ πέρα κάτω τι έχει γίνει. Πάρτε πλάκα. Λοιπόν, θα αλλάξουμε τις μπάρες εδώ και θα βάλουμε τα πάσα πιθανότητα 2. Μας βλέπω σίγουρα για 2 μπάρες γείωσης. Για να ξεκινήσουμε λίγο από τις γιώσεις. Τις λίγες γιώσεις όπως βλέπετε.
Δεν είναι πολλές. Η παροχική μας πρέπει να πάει στο δικαιολογικό. Θα μπει σειρά, παιδιά. Κι όμως τα βλέπετε έτσι. Κι όμως θα μπει σειρά. Λοιπόν, μπλοκ διανομής. Από τα αγαπημένα μου εξαρτηματάκια μπορώ να πω. Τα δουλεύω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Θεωρώ ότι πρέπει να βάζουμε μπλοκ διανομής στους πίνακες, γιατί τα φορτία πια είναι πάρα πολλά και τώρα να βάζουμε 2-3 πράγματα εδώ πέρα 5 πάνω ή αντίστοιχα να βάζουμε κλέμες, νομίζω δεν είναι καθόλου ωραίο και κομψό. Γενικός διακόπτης, γενική ασφάλεια, δικαιραυνικό, ρελέ διαρροής και τα μπλοκ μας τα οποία θα μοιράσουμε φορτία. Λοιπόν, πάμε να ξεχωρίσουμε τις γιώσεις μας πρώτα απ' όλα. Παράλληλα χτυπάνε και τα τηλέφωνα, κανονίζουμε άλλες δουλειές, τελειώνει η κάμερα από μπαταρία, γενικά υπάρχει τρέξιμο. Τώρα όσο το κομμάτι που δεν μικραίνω τα καλώδια, μπορεί κάποια στιγμή να έρθει κάποιος άλλος ηλεκτρολόγος και να θέλει να κάνει κάτι διαφορετικό. Άρα ας του έχω αφήσει εγώ το μέγεθος των καλωδίων και ας τα κάνει ό,τι θέλει. Το θέμα ξέρετε ποιο είναι? Ότι εμένα μου αρέσει να έρχομαι μία φορά και να μην ξανάρχομαι. Να πάμε σε ένα άλλο σπίτι και να κάνουμε μία άλλη κατάσταση και να λύσουμε κάποια άλλα προβλήματα σε άλλα σπίτια. Να τελειώσουμε δηλαδή με αυτό εδώ και να μην ξανασχοληθούμε. Αλλά μπορεί κάποια στιγμή ο πελάτης να θέλει να αλλάξουμε όλο τον πίνακα, να τον μεγαλώσουμε, να αφήνουμε καλωδιάκια. Λοιπόν, τελειώσαμε με τις γιώσεις της κάτω. Τελειώσαμε με τις γιώσεις μας. Θα το δούμε και μετά πώς έχουμε φτιάξει και ξεκινάμε τα παροχικά μας. Όπως είπαμε, τα αφήνω τα καλώδια. Σε καινούριους πίνακες βέβαια δεν θα τα άφηνα. Δεν έχει χώρο εδώ πέρα να τα περάσουμε και από πίσω έτσι όπως τα θέλαμε. Μην πω ψέματα. Είπαμε ότι δεν θα κάνουμε σκαψίματα. Άμα κάναμε σκαψίματα θα συμπεριφορόμασταν διαφορετικά. Κι όμως θα μπορέσουμε να κόψουμε όλα τα φορτία Elni. Δυστυχώς η ABB δεν μας βγάζει ραγοδιακόπτη που να είναι σε 32 ή σε 40 μόνη φέτα. Γενικά μας βγάζει ραγοδιακόπτες διπλή φέτα που θέλουμε να κόβουμε και Elni. Η Hager μας βγάζει, άρα για να βάλουμε την κουζίνα και το θερμοσύφωνα, επειδή θέλουμε και διακόπτη να έχουμε και ασφάλεια, θα βάλουμε τις Hager και έλεγα να βάλω τις Hager στην αρχή μόνο το διακόπτη και μετά να έβαζα ABB ασφάλεια, αλλά είπα να τα κάνω σετάκι και να ξεχωρίζουν ότι είναι κουζίνα και θερμοσύφωνα ξεχωριστά τελείως. Εντάξει, δεν θα είναι τόσο όμορφο, αλλά τι να κάνουμε, ελπίζουμε η ABB να βγάλει ραγοδιακόπτη Elni, να κόβει φάση ουδέτερο, μία σειρά δηλαδή μόνη φέτα. Θα δούμε. Τώρα θα βάλουμε αυτά. Σχεδόν τελειώσαμε. Πλάκα κάνω. Έχουμε αρκετά ακόμα. Γενικά όμως τα έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Έχουμε φτιάξει κάποια πράγματα. Αυτά τα έχουμε αφήσει λίγο εκτός για να κάνουμε κάτι δοκιμές. Γιατί τα καλώδια σε κάποια σημεία είναι όλα μαύρα. Άρα θέλω λίγο να τα ψάξω. Γι' αυτό το έχω αφήσει εκεί. Όλα μας τα υπόλοιπα νομίζω είμαστε μια χαρά. Αν ο πίνακας είχε κενό από πίσω, τα περνάμε τα καλώδιάκια όμορφα από πίσω και εκεί πέρα μπορεί να τα κόβαμε κιόλας και να τα κάναμε πένα. Τώρα αυτή τη στιγμή όμως ο πίνακας δεν έχει από πίσω να περνάνε τα καλώδια, άρα αναγκαστικά τα περνάμε δίπλα και τα αφήνουμε γιατί μην τυχόν κάποια στιγμή αλλάξουμε τον πίνακα. Αυτά, προχωράμε. Γενικά έχουμε χωρίσει πολύ όμορφα, βλέπω τα φορτία όλα. Δεν άδειασε ο πίνακας, άσχετα και άμα βάλαμε μόνες φέτες, γιατί χωρίσαμε τα πάντα από τη στιγμή που είχαμε καλώδια μακριά και στον ουδέτερο, τα χωρίσαμε όλα Elni. Για μένα σε σπίτι τόσο παλιό πρώτη φορά βλέπω να μπορώ σαν ηλεκτρολόγος να χωρίσω όλα τα φορτία Elni. Συνήθως θα χρειαζόταν να βάζω συνέχεια κλέμες για να φτάσουν ή
δεν χώραγαν ούτε κλέμμες γιατί τα καλωδάκια ήταν πάρα πολύ κοντά. Στο συγκεκριμένο είχαμε άπλα. Θα τον θέλαμε βέβαια 4 σειρών, να παίζαμε λίγο πιο άνετα, αλλά έχουν κουμπώσει και πολύ ωραία. Δηλαδή δεν βλέπω και να δώσουμε λίγο τα παροχικά από παντού και είμαστε νομίζω σε πολύ καλό δρόμο. Έρχεται η παροχή μας. Βλέπουμε, περνάει γενικός διακόπτης, φεύγουμε, πάμε γενική ασφάλεια, φεύγουμε, πάμε αντικεραυνικό και παράλληλα πάμε ρελέ διαρροής. Έρχεται ο ουδέτερός μας, φεύγει, πάει στο αντικεραυνικό μας και φεύγει και πάει στο ρελέ μας διαρροής. Έρχεται η γείωσή μας, πάει στο αντικεραυνικό μας και μετά πάει στις δύο μας τις μπάρες της γείωσης. Τακτοποιημένα, όλα ωραία. Φεύγουμε, έχουμε το λαμπάκι μας που πάει στο unblock μας διανομής και πάνε από την έξοδο του ρελέ διαρροής, μας φεύγουν και πάνε στα block διανομή μας και δίνουμε ένα στη γραμμή μας εδώ, ένα στη γραμμή μας εδώ ουδέτερο, φάση και ουδέτερο από το block διανομής, δίνουμε από το block διανομής εδώ στις 4 μας στις 16 LNI, δίνουμε και τα δύο, βλέπουμε ένα και ένα δύο. Δίνουμε και στις άλλες 3 μας εδώ από το μπλοκ μας LNI και δίνουμε από την μπάρα μας κατευθείαν στα φορτία μας που είναι θερμοσύφωνας και κουζίνα μας με τα λαμπάκια μπλε και κόκκινο αντίστοιχα και έχουμε δώσει σε όλο το σπίτι ρεύμα. Ένα τελευταίο check στις φίξεις και συνεχίζουμε. Και βλέπουμε ότι όταν δώσαμε, εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ρεύμα. Τακτοποιούμε λίγο για αυτή τη γραμμή πάνω. Έχουμε τσεκάρει στις φίξεις και κλείνουμε. Λοιπόν, έτοιμος ο πίνακας όπως βλέπετε. Τώρα βάζουμε καπάκια, κλείνουμε και βρίσκουμε τι κόβει τι. Γενικός διακόπτης, γενική ασφάλεια, αντικεραυνικό, ρελέ διαρροής, λαμπάκι παροχικό, τα δύο τα μπλοκ τα διαγράμματα που χωρίζουμε τα φορτία. Και πάμε. Λαμπάκι νυχτερινού που δεν νομίζω να δουλέψει έτσι όπως είπαμε τον ιδιοκτήτη. Ασφάλειες 16 LNI κόβουμε. Έχουμε βάλει τη σκάγκερ υλικό όπως είπαμε επειδή δεν μας τέριαζε ραγοδιακόπτη, δεν είχαμε από την ABB. 20 για το θερμοσύφωνα, 25 για την κουζίνα με λαμπάκι μπλε και κόκκινο αντίστοιχα για να τα ξεχωρίζει ο ιδιοκτήτης. Οι 16 LNI και μετά πάμε σε δεκάρες, αναμονή έχουμε αφήσει μία LNI και συνεχίζουμε με 16 δεκάρες και ο πίνακας είναι έτσι. Μας μένει μόνο να σβήσουμε ό,τι είχαν γράψει παλιά και να βάλουμε τα μπελάκια. Νομίζω ότι έγινε πάρα πολύ καλή δουλειά. Για 26 χρονών καλωδίωση και 50 χρονών σπίτι, απίστευτο. Αυτά, καλή συνέχεια, τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι.